διακοπές της ιδεολογικής εποχής, αποφάσισε να κάνει πράξη αυτό που ήταν μια ιδεολειψία. Και έπρεπε να στραφούμε στην περιφέρεια. Ήταν μια ολόκληρη στρατιά από νεαρούς τότε ανθρώπους, γεμάτους όνειρα, που αποφάσισε ότι δεν έπρεπε να μείνει πια στο κέντρο και στραφήκαμε στην περιφέρεια. Εμείς είχαμε, πιο πολλοί από εμάς είχαμε λόγο, είχαμε την καταγωγή μας. Τάσος γεννήθηκε και μεγάλωσε στον Πειραιά. Σπούδασε στην Ιταλία και τελειώνοντας την ιατρική, αντί να βάλει μέσα για να κάνει το αγροτικό του σε κάποιο νοσοκομείο του κέντρου, ήρθε να κάνει πραγματικό αγροτικό στο πιο απομακρυσμένο μέρος της Ελλάδας, τότε που μπερδεύανε την Τήλο με την Δήλο. Και εκεί, ποιος ξέρει το, τα χώματα, η φύση, οι άνθρωποι, τον κάνανε να βρει μια ρίζα που ίσως να υπήρχε κρυμμένη κάπου. Και αποφάσισε να μείνει στην Τήλο, να γίνει τηλιάκος. Σε ένα νησί εκεί ξεχασμένο, ανθρώπους από τις κυβερνήσεις, με 200 ψυχές. Έγινε γιατρός του νησιού και μετά από τέλειωσε το αγροτικό επόμενο εκεί, έγινε γιατρός των Κυριακών. Μετά έγινε ο δήμαρχός τους. Πιστεύοντας βαθιά ότι η πολιτική δεν είναι ευκαιρία αυτοπροβολής, η εφαλτήρη, η καταγραφή ευκαιριακή σε βιογραφικά σημειώματα. Πιστεύοντας ότι η πολιτική είναι αυτό που εννοούσαν οι αρχαίοι Έλληνες όταν μιλάγανε για την πολιτική. Η πολιτική είναι η ανάμειξη με τα κοινά για να βελτιώσεις τη ζωή σου και τη ζωή των συνανθρώπων σου. Και αποφάσισε αυτό να το κάνει πράξη στο νησί. Και έκανε πράγματα που γίνανε μπροστά στα Δωδεκάνησα και μας κάνανε όλους εμάς τους υπόλοιπους που ασχολιόμασταν με την αυτοδιοίκηση να ζηλεύουμε. Κάνανε και τους υπόλοιπους αυτοδιοικητικούς στην Ελλάδα να ζηλεύουμε. Και κάνανε και τους αυτοδιοικητικούς της Ευρώπης να αναφέρονται στην Τήλο σαν παράδειγμα. Είναι αυτός που έκανε πράξη αυτό που ακούγεται σαν γράμμα κενό, σαν λεξιόλι, ότι αυτοί που ασχολούνται με την αυτοδιοίκηση πρέπει να έχουν διεθνική σκέψη, διεθνική αντίληψη και να πράττουν στα τοπικά. Από την πράξη την καθημερινή στην Τήλο μπορούσε να διαμορφώνει την πολιτική και την ιδεολογική του αντίληψη. Και αυτή να την παλεύει όχι μονάχα στην Ελλάδα, αλλά στην Ευρώπη. Είναι να μην αισθάνεται ορφανεμένη η Δωδεκάνησος τώρα που άνοιξε τα φτερά του να πετάξει σε ακόμα πιο αγγελικούς κόσμους. Τα παιδάκια που τα έκανε βόλτα με το σκάφος του Δήμου, που περιμένουν τον Δήμαρχο ποτέ δεν θα γυρίσει για τους κάνει βόλτα.
πίστεψε, ο νεαρός κόσμος που πίστεψε σε αυτά που λέει ο Τάσος, που έπρατε ο Τάσος και αποφάσισε να φύγει από την Αθήνα και να εγκατασταθεί στην Τύρο. Ακόμα και τα λουλούδια έξω από τα γραφεία, στις γλάστρες έξω από τα γραφεία της ναυτιλιακής που πότιζε, γιατί λέει, αν δεν το κάνω εγώ, ποιος θα το κάνει. Και αυτά θα τον αποζητήσουμε. Δεν θέλω να πω σε δαρπαλισμούς του τύπου ότι οφείλουμε